Γεια χαρά. Σήμερα με πήρε τηλέφωνο ένας ασθενής μου και μου είπε ότι θα κάνει μία ακόμα συνεδρία και θα σταματήσει, γιατί δεν βλέπει αποτέλεσμα από τη θεραπεία του. Και αυτό είναι οκ. Αυτό όμως που θέλω να πω είναι ότι, παιδιά, οι θεραπευτές δεν είναι μάγοι. Πάρτε λίγο ένα μέρος της ευθύνης, ένα μέρος, όχι όλη την ευθύνη. Δεν γίνεται να σου ζητάει ο θεραπευτής σου να κάνεις κάποιες ασκησούλες, όχι τίποτα τρομερό, όχι ασκήσεις που θα παίρνουν 50 ώρες και να λες δεν προλαβαίνω, δεν μπορώ, ναι θα τις κάνω αλλά δεν τις έκανα τελικά, δεν είχα χρόνο, με πήρε ο ύπνος και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Ούτε να έχεις θεραπείες με ένα συγκεκριμένο πρωτόκολλο και χρονοδιάγραμμα και εσύ να κάνεις ό,τι θέλεις. Να έρχεσαι μία φορά στις 2 εβδομάδες για παράδειγμα. Ναι, έτσι δεν θα έχει αποτέλεσμα η θεραπεία σου, λυπάμαι πολύ. Πάρτε λίγο χρόνο να σκεφτείτε πόσο εντάξει είστε εσείς απέναντι στη θεραπεία σας. Κάνετε όλα αυτά που χρειάζεται να κάνετε. Ακολουθείτε όλα αυτά που χρειάζεται να ακολουθήσετε. Παίρνετε μερίδιο της ευθύνης όταν κάτι πάει στραβά. Τροφή για σκέψη. Γεια χαρά.